Επόμενος μας σταθμός μετά το Ζάγκρεπ ήταν η Λίμνες Πλίβιτσα. Μπήκαμε από την είσοδο 1, επιλέξαμε τη διαδρομή, η οποία διαρκεί περίπου 4 με 5 ώρες, χωρίς φυσικά τα βίντεο και τις φωτογραφίες που πραγματικά δεν μπορείς να μην βγάζεις. Όπου γυρίσεις το βλέμμα σου είναι μαγευτικά. Επιλέξαμε άνετα ρούχα και εννοείται αθλητικό παπούτσι. Είχαμε μαζί μας σακίδιο με τα απαραίτητα snacks, νερό και ό,τι άλλο χρειαζόμασταν, γιατί είναι τεράστια η διαδρομή. Υπάρχουν βέβαια διάφορα παγκάκια κατά τη διάρκεια της διαδρομής όπου μπορεί κάποιος να ξεκουραστεί. Υπάρχει φυσικά και ένας οργανωμένος χώρος στο σημείο που περιμένεις στο πλοιάριο για να περάσεις απέναντι από τη Μεγάλη Λίμνη, ο οποίος έχει τραπέζια, έχει σαν περίπτρο για να πάρεις snacks και μπορείς να πάρεις και τα σουβενίρ σου από εκεί. Είναι οργανωμένα full τα μονοπάτια, δηλαδή δεν έχει να νιώσεις ότι δεν είσαι ασφαλής σε κάποιο σημείο. Το πάρκο είναι πραγματικά πεντακάθαρο, η κολύμβηση στις λίμνες το απαγορεύεται και ανήκει στην παγκόσμια κληρονομιά της UNESCO, όπως και πολλά άλλα σημεία στην Κροατία. Είναι πραγματικά μια ονειρική εμπειρία ζωής θα έλεγα. Εγώ προσωπικά συγκινήθηκα, ήθελα να βάλω τα κλάματα γιατί δεν πίστευα το πόση ομορφιά βλέπω. Και τέλος μας βλέπετε εξουθενωμένους αλλά περήφανος που ζήσαμε μια τέτοια εμπειρία.